Ο κύριος Βαφιαδάκης, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εκπαιδευτικών Φροντιστών Ελλάδος, έχει το λόγο. Καλημέρα σας. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, αξιότιμοι κύριοι βουλευτές και αγαπητοί συνάδελφοι με εκπρόσωποι των φορέων, θα ήθελα να ξεκινήσω με το ότι εντελώς ευνηδιαστικά, εχθές το βράδυ ενημερώθηκα στις διακοπές μου ότι μπήκε ένα ζήτημα που αφορά τα φροντιστήρια και τα κέντρα ξένων γλωσσών. Μπήκε το άρθρο, αυτό είναι κάτι πρωτοφανές και μάλιστα έρχεται σε μια στιγμή που έχουμε ζητήσει κάτι επανάληψη ακρόαση από το Υπουργείο Παιδείας, γραπτά, προφορικά, όποτε είχα την τύχη να συναντήσω σε εξωτερικούς χώρους τον Υπουργό και δεν μας έχει δεχτεί. Άρα λοιπόν ξεκινώ με αυτό γιατί θέλω να δείξω τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται η σημερινή ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας σε ένα κλάδο σκληρά εργαζομένο, γιατί οι ιδιοκτήτες φροντιστηρίων και κέντρων ξένων γλωσσών δεν είναι ούτε εκπρόσωποι μεγάλων εκπαιδευτηρίων, ούτε ΟΣΕΒ. Είναι σκληρά αυτοαπασχολούμενοι, οι οποίοι με πολύ μεγάλη δυσκολία τα φέρνουν βόλτα. Θέλω λοιπόν να πω ότι το άρθρο που βλέπετε είναι προϊόν μονομερούς επεξεργασίας του Υπουργείου, γιατί δεν είχε τη δυνατότητα να ακούσει τις δικές μας απόψεις. Νομίζω θα ήταν πολύ καλύτερο εάν είχαν ακουστεί και οι δικές μας απόψεις. Ελπίζω ότι στο μέλλον δεν θα ακολουθηθεί η ίδια διαδικασία, γιατί ακούω ότι έρχονται και άλλες ρυθμίσεις που αφορούν τη δουλειά μας. Επί της ουσίας όμως, θα ήθελα να ξεκινήσω με το τι αφορά το άρθρο που αφορά τα φροντιστήρια και τα ιδιωτικά φροντιστήρια. Το πρώτο είναι ότι με την παράγραφο 1 ο έλεγχος των φροντιστηρίων ως προς τα προγράμματα, τα τμήματα, τους εργαζόμενους επιστρέφει στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Δηλαδή, θα πρέπει ένα φροντιστήριο να καταθέτει το πρόγραμμα σπουδών, τον αριθμό των μαθητών κτλ. Στην οικία δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο καταρχάς να γίνει. Γιατί τα προγράμματα σπουδών του φροντιστήριου δεν είναι τυπική εκπαίδευση, είναι μη τυπική εκπαίδευση. Τα προγράμματα καταρτίζονται σύμφωνα με τις ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες που έχουν οι μαθητές, τις οποίες ζητούν. Πολλές φορές έρχεται ένα παιδί μέσα στη μέση της χρονιάς και λέει: έχω μια δυσκολία εκεί, θέλω να μου κάνετε μια έξτρα παρέμβαση. Και αυτό είναι κάτι το οποίο μας δημιουργεί μια πάρα πολύ μεγάλη γραφειοκρατία. Μια γραφειοκρατία που έχει και οικονομικό και διοικητικό κόστος, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό θεωρώ ότι πρέπει να αλλάξει. Θεωρώ ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να μπερδεύονται το Υπουργείο Παιδείας με το Υπουργείο που αφορά τα δικαιώματα των εργαζόμενων στα φροντιστήρια καθηγητών. Δηλαδή, δεν έχουμε καμιά δυσκολία να δεχτούμε τον οποιοδήποτε έλεγχο που αφορά είτε τα τυπικά προσόντα των διδασκόντων, είτε εάν ασφαλίζονται κανονικά ή όχι. Αυτό είναι στην απόλυτη ευχέρεια της πολιτείας και να το κάνει. Εκείνο το οποίο όμως μας ενοχλεί είναι, αφού τα έχει αυτά τα στοιχεία, αφού από το σύστημα Εργάνη φαίνεται ποιος εργάζεται, πού εργάζεται, τι ώρες εργάζεται, για ποιο λόγο πρέπει ξανά να τα κάνουμε και κάθε φορά που αλλάζουμε το πρόγραμμα σπουδών θα πρέπει να το υποβάλουμε στη δικαία δευτεροβάθμια εκπαίδευση? Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δείτε, κύριε Υπουργέ, θα πρέπει να το μελετήσετε και εκτιμώ θα πρέπει να το διορθώσετε. Ειδικά στην έναρξη των προγραμμάτων ή στις περιόδους των εξετάσεων ή στις περιόδους που κάνουμε επαναλήψεις, αλλάζουν διαρκώς τα προγράμματα. Έχουμε τη δυνατότητα και τα δηλώνουμε ηλεκτρονικά στο Εργάνη. Ξαναλέω, είμαστε φανατικά υπέρ της νομιμότητας. Φανατικά υπέρ της νομιμότητας. Ένα δεύτερο σημείο που θα ήθελα να σταθώ είναι το σημείο που αναφέρεται ότι 21 ώρες απασχόλησης δίνουν πλήρη ασφάλιση και 25 ένσημα στους εργαζόμενους στα φροντιστήρια, και μάλιστα χωρίς αυτό να είναι υποχρεωτικά να κατανέμεται σε 5 μέρες την εβδομάδα. Μπορεί σε 2 ή 3 μέρες την εβδομάδα, εάν κάποιος κάνει 21 ώρες, να παίρνει 25 ένσημα το μήνα. Πρώτα απ' όλα θα διατυπώσω την ευχή να μπορούσαμε και εμείς με 21 ώρες δικού μας μαθήματος να πληρώναμε και τις δικές μας ασφαλιστικές εισφορές. Θα είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς, γιατί δυστυχώς στη μεγάλη πλειοψηφία των εκπαιδευτηρίων μας δεν είναι δυνατόν. Δουλεύουμε 40, 50 και 60 ώρες την εβδομάδα και αν θα δείτε τα στοιχεία από τον ΑΕ θα δείτε ότι είναι αποκαρδιωτικά. Όχι γιατί οι άνθρωποι ξαφνικά αποφάσισαν να μην πληρώνουν, αλλά γιατί δεν μπορούν να πληρώνουν. Και θα ήθελα να σημειώσω εδώ ότι η ασφαλιστική και η φορολογική ενημερότητα είναι
προϋπόθεση για τη συνέχιση της λειτουργίας των φροντιστηρίων. Ζητείται από τον ΕΟΠΕΠ και στην αρχική αδειοδότηση και κάθε 2 χρόνια όταν πρέπει να ανανεώνουμε την άδειά μας. Άρα λοιπόν οι 21 ώρες δεν μπορώ να καταλάβω καταρχάς πώς προκύπτει το νούμερο αυτό, το νούμερο 21. Τη στιγμή που στο δημόσιο σχολείο είναι 23 οι ώρες. Αλλά θα ήθελα να πω ότι οι 23 ώρες που είναι στο δημόσιο σχολείο δεν είναι μόνο αυτές. Ένας εκπαιδευτικός του δημοσίου έχει και διοικητικά καθήκοντα, έχει και υποχρεωτική παρουσία στο σχολείο, έχει και ένα σωρό καθήκοντα τα οποία δεν έχει ο καθηγητής του φροντιστηρίου. Ο καθηγητής του φροντιστηρίου έρχεται στην ώρα του, φεύγει, αποχωρεί αμέσως μετά το μάθημά του. Είναι τελείως διαφορετικές οι συνθήκες με τις οποίες παραδίδει το μάθημα. Πολύ μικρότερος ο αριθμός των μαθητών, άρα πολύ μικρότερη και η επιβάρυνσή τους στο σπίτι. Δηλαδή δεν είναι το ίδιο να διορθώνεις 25 γραπτά ή να διορθώνεις 5 που είναι κατά μέσον όρο τα γραπτά ενός τμήματος μιας φροντιστηριακής τάξης, και επομένως θα έλεγα ότι δεν μπορώ με κανέναν τρόπο να καταλάβω γιατί είναι δυσμενέστερη αυτή η ρύθμιση ακόμα και από τους καθηγητές του δημόσιου σχολείου. Ξαναλέω, δεν έχει καμία σχέση η μία δουλειά με την άλλη. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι και αυτό το σημείο χρήζει αλλαγής και χρήζει μιας διαφορετικής αντιμετώπισης, που αν είχαμε την ευκαιρία να το αναπτύξουμε και περισσότερο κατηδίαν, κύριε Υπουργέ, νομίζω ότι θα είχατε φέρει μια διαφορετική ρύθμιση. Στο σημείο αυτό όμως θα ήθελα να πω και κάτι άλλο, το οποίο εμάς μας βασανίζει πάρα πολύ. Ότι ενώ γίνεται πάρα πολύ δύσκολο να λειτουργήσει σε ένα φροντιστήριο, είναι πάρα πολύ εύκολο να λειτουργείς και να υπάρχεις μαύρος στην εκπαιδευτική παραοικονομία του χώρου. Δηλαδή, είναι πολύ εύκολο να κλείνεις το φροντιστήριό σου και να περνάς να κάνεις τα μαθήματα όπως έχουν πει τα πιο επίσημα χείλη κυβερνητικά, είτε γιατί κάποιοι φοιτητές παίρνουν ένα χατζηλίκι, είτε γιατί κάποιοι κακοπληρωμένοι δημόσιοι υπάλληλοι, όπως έχει υποθεί χαρακτηριστικά, μπορούν να συμπληρώνουν το εισόδημά τους. Δηλαδή, ενώ διώκουμε την νόμιμη φροντιστηριακή εκπαίδευση που αποδίδει φόρους, ασφαλιστικές εισφορές, που είναι ελεγχόμενη, που αδειοδοτείται από το Υπουργείο Παιδείας, που προσφέρει εργασία, που προσφέρει μια νόμιμη εργασία με ασφαλιστικές εισφορές, επαναλαμβάνω, από την άλλη μεριά, στον αντίποδα, δεν κάνουμε τίποτα να ελέγξουμε την εκπαιδευτική παραοικονομία του χώρου. Και εδώ είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος του ΕΟΠΕΠ, ελπίζω να του μεταφερθεί, ότι ενώ αν ένα φροντιστήριο παρανομεί και λειτουργεί παράνομα, αφαιρείται για 10 χρόνια η δυνατότητα να λειτουργεί, γιατί αυτό προβλέπει ο νόμος, ένα οικοδιδασκαλείο το οποίο λειτουργεί με νόμους του 40 ή ακόμα περισσότερο ένας που λειτουργεί ένα χώρο μαύρο, εντελώς μαύρο, χωρίς καμία άδεια από πουθενά, δεν υπάρχει καμία κύρωση. Μας ενοχλεί και μας θλίβει βαθύτατα, γιατί είναι ένας αθέμητος ανταγωνισμός. Από τη μια μεριά οι υπέρογγες φορολογικές, ασφαλιστικές και άλλες επιβαρύνσεις μια νόμιμης εκπαιδευτικής επιχείρησης, και από την άλλη μεριά η εκπαιδευτική παραοικονομία του μαύρου, την οποία μάλιστα χαϊδεύουμε και τα αυτιά. Χαϊδεύουμε και τα αυτιά με δηλώσεις, ούτε καν μια δημόσια τοποθέτηση να πει ότι, ρε παιδί μου, το καταδικάζουμε αυτό το φαινόμενο. Και όχι, δεν το καταδικάζουμε, αλλά λέμε το δικαιολογούμε, λέγοντας ότι συμπληρώνουν το εισόδημά τους κάποιοι κακοπληρωμένοι δημόσιοι εκπαιδευτικοί ή κάποιοι φοιτητές. Έχει υποθεί στην έκθεση της Θεσσαλονίκης. Έχει υποθεί. Άμα να τρέξετε θα σας το δώσω. Ή σε τηλεοπτική εκπομπή όπου σας ρώτησα σχετικά, είπατε ότι κάποιοι φοιτητές μπορούν να συμπληρώνουν το εισόδημά τους. Όχι, δεν είναι έτσι. Το μαύρο πρέπει να καταδικάζεται από παντού. Είτε προέρχεται από τους δημόσιους εκπαιδευτικούς λειτουργούς, είτε από ιδιωτικούς εκπαιδευτικούς, είτε από καθηγητές που εργάζονται σε φροντιστήρια, είτε από διόριστους, είτε από οποιονδήποτε. Θα ήθελα να πω επίσης ότι το φροντιστήριο δεν αποτελεί ένα χώρο όπου πηγαίνουν τα παιδιά των προνομιούχων. Ίσα-ίσα πηγαίνουν τα παιδιά των λαϊκών τάξεων. Το φροντιστήριο δίνει τη δυνατότητα στα φτωχά παιδιά να αντιμετωπίσουν τις εξετάσεις με ίδιους όρους και με ίδιες πιθανότητες επιτυχίας που έχουν και οι πλουσιότεροι συμμαθητές τους, οι οποίοι πηγαίνουν στα καλά σχολιά και οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να κάνουν και ιδιαίτερα μαθήματα. Είναι λοιπόν ένας χώρος όπου είδατε πέρυσι με το ΦΠΑ που μπήκε στην ιδιωτική εκπαίδευση τι αντιδράσεις προκάλεσε από τα κοινωνικά στρώματα τα οποία θέλετε τώρα να εκπροσωπήσετε. Άρα λοιπόν
θεωρώ ότι το φροντιστήριο είναι ένα εκπαιδευτικό φαινόμενο παγκόσμιο. Σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης υπάρχουν φροντιστήρια και δεν πρέπει σε καμία περίπτωση ούτε να διώκεται, αλλά θα πρέπει να ενισχύεται και θα πρέπει να βρούμε και έναν τρόπο, να μπορέσουν και παιδιά που δεν έχουν τη δυνατότητα να το πληρώσουν να παρακολουθήσουν και αυτά, έτσι ώστε να μην εγκαταλείψουν το σχολείο και να δώσουν εξετάσεις με τις ίδιες πιθανότητες με πλουσιότερους μαθητές της. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι η Ομοσπονδία μας δίνει για δεύτερη χρονιά 5.000 υποτροφίες το χρόνο, δωρεάν, εντελώς δωρεάν και εντελώς διακριτικά σε παιδιά που δεν έχουν τη δυνατότητα. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Αλλά σας παρακαλούμε πάρα πολύ, μην νομοθετείτε για τη δουλειά μας, για εμάς χωρίς εμάς. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει μονομερής πληροφόρηση. Αισθανόμαστε. Άκουσα τον κύριο Κουριτό προηγουμένως ότι είπε ότι έμαθε για τον προηγούμενο νόμο Αρβανιτόπουλου από τις εφημερίδες. Κάπως έτσι το μαθαίνουμε κι εμείς. Όταν εχθές 9 η ώρα στις διακοπές μας μαθαίνουμε ότι είμαστε σήμερα στις 10 το πρωί, πρέπει να είμαστε στην μορφωτικών υποθέσεων. Χωρίς να έχει προηγηθεί κανένας διάλογος και βλέποντας ένα άρθρο που έχει έρθει εκπρόθεσμα. Θα θέλαμε στο μέλλον τουλάχιστον να μην συμβεί ξανά αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Βαφιαδάκης, λοιπόν. Εγώ είμαι μαθηματικός, θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Θα ήθελα να ξεκινήσω μια εισαγωγική παρατήρηση ότι θα πρέπει ειδικά οι βουλευτές της συμπολίτευσης, επειδή διαμορφώνουν την πλειοψηφία, να συμμερίζονται και να ακούνε όλες τις απόψεις. Θα ήθελα πολύ να μου απαντήσουν, και δεν το βάζω ότι με κακό τρόπο για τους εργαζόμενους που είναι συνάδελφοί μας και συνεργάτες μας, αλλά με ποιο τρόπο μπορεί ένας μέσος φροντιστής να πληρώσει με 21 ώρες δικής του δουλειά στη δικιά του ασφάλιση. Θα ήθελα επίσης να σκύψουν στο πρόβλημά μας ότι με τη μαύρη εκπαιδευτική παραοικονομία που έχει μετρηθεί περίπου στο 50% της διαδικασίας, με ποιο τρόπο μπορεί η νόμιμη επιχείρηση, η οποία βάλεται από παντού, να επιβιώσει. Και θα ήθελα επίσης να ρωτήσω και τον κύριο Καραγκούνη, τι κάνει ο ΕΟΠΕΠ? Δηλαδή του καταγγέλνουμε ότι αυτό το φροντιστήριο δουλεύει χωρίς άδεια. Τίποτα δεν κάνει. Δεν υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο. Πηγαίνει κάποιος και έχει μια άδεια οικοδιδασκαλίας που την έχει βγάλει και έχει κανονικό φροντιστήριο, τίποτα δεν γίνεται. Εάν έχεις άδεια, δεκαετής ανάκληση. Δεκαετής ανάκληση. Λοιπόν, επομένως, περιμένουμε από την πολιτεία να θωρακίσει και τα δικά μας δικαιώματα. Γιατί και εμείς είμαστε άνθρωποι πολύ σκληρά εργαζόμενοι, αυτοαπασχολούμενοι, που οι ώρες της δουλειάς μας είναι αμέτρητες και που θα έλεγα για την αξιολόγηση γιατί γίνεται. Εμείς αξιολογούμαστε κάθε μέρα από τους μαθητές μας. Ένα φροντιστήριο το οποίο δεν αξιολογείται θετικά, απλά κλείνει, απλά δεν έχει μαθητές. Και θα ήθελα να καταλήξω με αυτό, ότι δεν μπορώ δεν δέχομαι ότι πρέπει να είμαστε σε αντιπαράθεση ούτε με τους εργαζόμενους ούτε με κανέναν, γιατί εάν κλείσει η επιχείρηση δεν θα δουλεύει κανείς μας, δεν θα έχει εισόδημα κανείς μας και θα πρέπει να το σκεφτούμε όλοι αυτό. Γιατί πολλές φορές μαξιμαλιστικές απαιτήσεις οδηγούν και στη μαυρίλα και στη μη τήρηση των κανόνων και κυρίως οδηγούν στο κλείσιμο των επιχειρήσεων και στη μεταφορά αυτής της δραστηριότητας στο μαύρο. Δηλαδή, αν θέλουμε το 50% μαύρο να το κάνουμε 80 ή 90, μπορούμε εύκολα. Είμαστε σωστή κατεύθυνση. Θέλω να επιμείνω όμως και να επιμείνω για τη γραφειοκρατία, γιατί η γραφειοκρατία δεν είναι μόνο, μπορεί να γίνεται και ηλεκτρονικά η γραφειοκρατία. Γιατί όταν έχεις έναν άνθρωπο και σου χτυπάει κάθε μέρα τις αλλαγές, ηλεκτρονικά πρέπει να τον πληρώνεις αυτόν τον άνθρωπο. Και να τον πληρώνεις από τι? Και θα πρέπει να πληρώνεις και στις δικές σου εισφορές που είναι μια έμεση φορολογία και θα πρέπει να πληρώνεις και την εφορία και θα πρέπει. Άρα λοιπόν θα πρέπει να σκεφτόμαστε συνολικά. Και όλοι στην ίδια βάρκα είμαστε, και οι εργαζόμενοι στα φροντιστήρια και αυτοί που τα έχουν τα φροντιστήρια. Και πάρα πολλές φορές, θα σας μεταφέρω και εγώ την εμπειρία μου, συνδικαλιστές των καθηγητών οι οποίοι βρέθηκαν να έχουν τα φροντιστήρια ήταν οι χειρότεροι εργοδότες. Οι χειρότεροι, οι χείριστοι. Λοιπόν, θα ήθελα να σταθώ και να πω τα εξής. Κύριε Υπουργέ, παραλείψατε στην απάντησή σας να αναφερθείτε στην εκπαιδευτική παραοικονομία. Να αναφερθείτε και να την καταδικάσετε, θα έλεγα, όπως καταδικάζουμε την ανομία γενικώς, πρέπει να καταδικάζουμε και αυτό. Θα ήθελα να υπάρξει νομοθετική παρέμβαση η οποία να καταργεί την οικοδιδασκαλία, να έχει αυστηρές ποινές για αυτούς που λειτουργούν μαύρα παράνομα φροντιστήρια, να έχει, και θα ήθελα επίσης, γιατί ζητήθηκαν κατάλογοι, να δω έναν
έναν εκπαιδευτικό του δημοσίου που απολύθηκε γιατί έκανε ιδιαίτερα. Γιατί αυτή τη στιγμή αυτό που ζούμε τον παραλλαγισμό. Κανείς ποτέ δεν έχει απολυθεί ένας καθηγητής, άρα κανένας δεν κάνει ποτέ ιδιαίτερα. Δεν έχει κάνει κανείς καθηγητής του δημοσίου ιδιαίτερα. Έχουμε κάνει καταγγελίες επί καταγγελιών. Έχουμε γίνει γραφική γελοί, καταγγέλλοντας φαινόμενα τα οποία τα γνωρίζει ο τελευταίος Έλλην. Ο τελευταίος που έχει παιδί στο Λύκειο ξέρει ότι γίνονται ιδιαίτερα. Και δεν υπάρχει μία απόλυση. Ένας, να πούμε ρε παιδί μου, ο τάδε απολύθηκε γι' αυτό το λόγο. Κανένας. Άρα δεν υπάρχει βούληση. Και περιμένουμε πρωτοβουλίες αυτό. Σας, κύριε Υπουργέ, σας παρακαλώ πολύ, επειδή γενναία αναγνωρίσατε ότι δεν συμμετείχαμε στο διάλογο για τη διαμόρφωση του άρθρου το οποίο φέρνετε σήμερα στην Επιτροπή Μορφωτικών και θα φέρετε και στην Βουλή για ψήφιση, παρακαλώ πολύ, κρατήστε το λίγο ακόμα στο σιρτάρι σας για να μετάσχουμε στον διάλογο, να το συνδιαμορφώσουμε και να είναι κοινής αποδοχής. Θα ήθελα επίσης να πω, γιατί υπόθηκε ότι δεν έγινε ευθυδιασμός, κατατέθηκε για τον Παλτά, δεν ήταν ίδιο, πρώτα απ' όλα, και επειδή θέλουμε να αναφέρουμε ιστορικά πώς γίνεται, αυτό το κείμενο το έχουμε δει πάρα πολλές φορές στον ΟΜΕΔ, από την ΟΗΕΛΕ να έρχεται και να μπαίνει και στο ΣΕΦ και να μπαίνει ακριβώς το ίδιο ατόφιο όπως είναι. Ατόφιο όπως είναι. Και θα έλεγα ότι κανένα νομοθέτημα δεν είναι καλό όταν είναι μονομερώς πληροφορημένη η διοίκηση. Και να μην πω ότι έχει συγγραφεί, γιατί άκουσα τοποθετήσεις εδώ μέσα που είναι αιτιολογικές του άρθρου αυτού για τα φροντιστήρια. Είδα δηλαδή, πιθανολογώ ότι είναι και οι συντάκτες κάποιοι άνθρωποι εδώ μέσα από αυτούς που τοποθετήθηκαν από το συνδικαλιστικό φορέα των εργαζομένων. Και ξαναλέω, μακριά από μένα δεν θέλω σε καμία περίπτωση να πούμε ότι οι άνθρωποι που έχουν ένα φροντιστήριο θέλουμε και να βρισκόμαστε σε αντιπαράθεση με τους εργαζόμενους στα φροντιστήρια. Μακριά από εμάς αυτό. Είναι άνθρωποι οι οποίοι βρέθηκαν, που έχουμε πάει στο ίδιο πανεπιστήμιο, που εργαζόμαστε, που έχουμε περίπου τις ίδιες αμοιβές, για να μην υπάρχουν και μύθοι εδώ μέσα. Ένα τελευταίο που θα ήθελα να πω. Το είπε η κυρία Βάκη, το είπε και χθες στην ομιλία του Υπουργός. Αυτά τα περί 3,60 και 4,30, τι είναι αυτό? Από πού αποδεικνύεται, πώς τεκμέρεται αυτό το πράγμα? Πώς τεκμέρεται, με ποιο τρόπο μπορείτε να πείτε, δηλαδή, ξαναλέω, είναι δυνατόν να το γενικεύουμε? Εγώ δεν λέω ότι δεν υπάρχουν, αλλά ο ένας εκπαιδευτικός έχει κάνει το α παράπτωμα. Μπορούμε να το γενικεύσουμε για όλους? Τι είναι αυτό? Δηλαδή, ξαναλέω, σας παρακαλώ πάρα πολύ, ενημερωθείτε καλύτερα, δείτε αν είναι καθολικό, αν συμβαίνει, αν εκεί που συμβαίνει είναι στους κόλπους μας και εκπροσωπούμε εμείς αυτούς που το κάνουν. Ελέγξτε το, δεν είναι έτσι, δεν μπορεί να γενικεύετε με αυτόν τον τρόπο και να προσβάλλετε ανθρώπους, επιχειρηματίες, εκπαιδευτικούς δασκάλους με αυτόν τον τρόπο. Διαμαρτύρομαι έντονα, σε καμία περίπτωση δεν το αποδέχομαι και δεν θα το αποδεχθώ. Θα ήθελα λοιπόν να κλείσω με αυτό, δεν θέλω ούτε να ρίξω λάδι στη φωτιά ούτε να πω κάτι άλλο. Σας παρακαλώ πολύ κύριε Υπουργέ, αποσύρτε το, να συζητήσουμε και να το επαναφέρετε και να έχει την αποδοχή όλων. Ευχαριστώ πολύ.